Νομίζω ότι μόλις βρήκα το πιο ακριβό και ταυτόχρονα το πιο φθηνό εργαλείο προσωπικής ανάπτυξης που υπάρχει. Και θα καταλάβετε σε λίγο. Αν με ξέρετε έστω και λίγο, ξέρετε ότι έχω μια μικρή αιμονή με την ψυχολογία, και όταν λέω μικρή εννοώ ότι έχω σπουδάσει ψυχολογία, έχω κάνει coaching, NLP τεχνικές, ενεργειακές τεχνικές, τεχνικές επικοινωνίας, αμέτρητα σεμινάρια προσωπικής ανάπτυξης, έχω διαβάσει δεκάδες βιβλία και έχω επενδύσει πάνω από 20.000 για να καταλάβω γιατί ο άνθρωπος κάνει αυτά που κάνει. Και ξαφνικά στο τελευταίο συνέδριο μας παρουσιάζουν μια πλατφόρμα και λέω wow, αποκλείεται. Μπαίνω μέσα και αντί να ρωτήσω απλώς ένα AI τύπου ChatGPT, Gemini, ενεργοποιούνται όλα τα AI συστήματα, ανοίγει ένα πόρταλ και μεταφέρεσαι κυριολεκτικά σε μια άλλη διάσταση. Μια διάσταση όπου είναι συγκεντρωμένη όλη η σοφία του κόσμου. Διαλέγεις ένα δωμάτιο και όπως μπαίνεις υπάρχει στο κέντρο ένα ξύλινο βαρύ τραπέζι, ο χώρος φωτίζεται από κεριά και στο βάθος ακούγεται μια ατμοσφαιρική μελωδία. Ξαφνικά ανοίγει η πόρτα και στο δωμάτιο μπαίνουν οι άνθρωποι τους οποίους εσύ έχεις καλέσει. Και δεν μιλάμε για απλούς ανθρώπους, μιλάμε για τις σημαντικότερες προσωπικότητες που έχουν αφήσει αποτύπωμά τους στην ιστορία της ανθρωπότητας. Η λίστα είναι τεράστια. Εσύ επιλέγεις με ποιον θέλεις να συζητήσεις το προβληματισμό ή το θέμα που σε απασχολεί. Και το ακόμα πιο εντυπωσιακό, μπορείς να επιλέξεις μέχρι και 5 και 7 προσωπικότητες ταυτόχρονα. Ακόμα και αν εκπροσωπούν τελείως διαφορετικές θεωρίες. Για παράδειγμα, μπορείς να καλέσεις στο τραπέζι τον Καρλ Ιούγκ, τον Σίγμουντ Φρόιντ, τον Νίκολα Τέσλα, τον Νίτσε ή τον Σοκράτη. Μπορείς ακόμα να καλέσεις και τον Μέγα Αλέξανδρο ή τον Ναπολέοντα. Σοκ, δεν μπορώ να συνέλθω ακόμα. Η αλήθεια είναι ότι ζούμε σε μια εποχή όπου η πληροφορία και η παραπληροφόρηση είναι άπειρη, αλλά η ουσιαστική σοφία και καθοδήγηση δεν υπάρχει πουθενά. Αυτή η πλατφόρμα σε φέρνει σε επαφή με διαφορετικές ιστορικές και θεωρητικές οπτικές, οπότε ξεκινάει η συζήτηση. Ξαφνικά ο Καρλ Ιούγκ και ο Σοκράτης σε ρωτούν ποιο είναι το πρόβλημά σου, γιατί μας κάλεσες, και αρχίζει ένας διάλογος με διαφορετικές προσεγγίσεις. Και το πιο αστείο, αρχίζουν να διαφωνούν μεταξύ τους και γίνεται ένα απίστευτο debate. Εκεί πραγματικά είπα, εντάξει, αυτό δεν θα μπορούσα να φανταστώ ούτε στα τρελά μου όνειρα. Γιατί δεν σου δίνει απλώς μία απάντηση, σε βάζει να σκεφτείς, να δεις το ίδιο θέμα από διαφορετικές οπτικές. Ξαφνικά λες, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι. Ειλικρινά, αν αγαπάς την ψυχολογία, την αυτογνωσία, την φιλοσοφία ή απλώς σου αρέσει να καταλαβαίνεις καλύτερα τους ανθρώπους, θα κολλήσεις. Το λέω εγώ που νόμιζα ότι τα έχω δει όλα. Αν θέλεις να σου δείξω πώς λειτουργεί αυτή η πλατφόρμα, πλήρωσε τα στοιχεία σου στην παρακάτω φόρμα και θα σου ανοίξω και σε σένα αυτήν την μυστική πόρτα. Αλλά πρόσεχε, μπορεί να καταλήξεις να κάνεις debate με τον Σοκράτη στις 2 το πρωί αντί να κοιμάσαι.